Γεια σου, είμαι η Δέσποινα. Παρέα με το Περιστέρι ταξίδεψα στο παρελθόν και γνώρισα από κοντά τη θαυμαστή ιστορία των Ολυμπιακών Αγώνων. Τώρα έχεις και εσύ την ευκαιρία να παρακολουθήσεις από κοντά μια αρχαία Ολυμπιακή διοργάνωση. Βρισκόμαστε στα 536 π.Χ. γύρω στα μέσα Ιουλίου. Πλήθος κόσμου από όλες τις ελληνικές πόλεις έχει ήδη αρχίσει να συγκεντρώνεται στην Ολυμπία για να πάρει μέρος στη μεγάλη γιορτή. Εμείς ταξιδεύουμε από το όμορφο νησί της Κέρκυρας προς το λιμάνι της Πύλου. Εκεί θα αποβιβαστούμε και θα πάρουμε το δρόμο για τον ιερό χώρο της Ολυμπίας. Φτάσαμε στην πόλη της Ήλδας, σόη και αυλαβής, χάρη στην ιερή εκεχηρία. Περιμέναμε να ξημερώσει και μαζί με τη μεγάλη πομπή των αθλητών και των ελανοδικών ακολουθήσαμε την ιερά οδό που οδηγεί στην Ολυμπία. Στο δρόμο συναντήσαμε την Πιέρα Πηγή και κάναμε τις καθιερωμένες θυσίες στους θεούς. Απόψε θα διανυκτερεύσουμε στο χωριό των Λετρίνων και αύριο θα ξεκινήσουμε για τον ιερό χώρο της Ολυμπίας. Βρισκόμαστε στην Ολυμπία λίγο πριν από την έναρξη των αγώνων. Προλαβαίνεις να ανακαλύψεις ένα-ένα τα μνημεία του ιερού χώρου. Το μεσημέρι της πρώτης μέρας της γιορτής, η πομπή με επικεφαλής στους ελανοδίκες φτάνει στον ιερό χώρο της Ολυμπίας. Η μέρα είναι αφιερωμένη στις τελετές και τις λατρευτικές υποχρεώσεις. Οι επίσημες αποστολές των πόλεων και οι αθλητές θυσιάζουν στους θεούς και παρακαλούν να κατακτήσουν την νίκη. Στο βουλευτήριο υπάρχει το άγαλμα του ορκίου Διός που προκαλεί δέος στους ανθρώπους. Εδώ καλούνται να ορκιστούν οι αθλητές, οι συγγενείς και οι γυμναστές τους ότι θα προετοιμαστούν με συνέπεια και ότι δεν θα διαπράξουν παραπτώματα που προσβάλλουν το θεσμό των αγώνων. Οι ελανοδίκες κριτές ορκίζονται ότι θα κρίνουν δίκαια και αμερόληπτα. Επιπλέον, συντάσσεται και δημοσιεύεται το Λεύκομα, ένας κατάλογος που περιέχει το αναλυτικό αγωνιστικό πρόγραμμα, τα ονόματα των αθλητών και τα αποτελέσματα της κλήρωσης των αγωνιστικών συναντήσεων. Το πρόγραμμα της πρώτης ημέρας περιλαμβάνει ακόμη των αγώνων των σαλπικτών και των κηρύκων. Η δουλειά τους είναι αντίστοιχα να σαλπίσουν για να προκαλούν την προσοχή του κοινού και να ανακοινώνουν την έναρξη των εκδηλώσεων και τα ονόματα των αθλητών. Σήμερα ετοιμάζονται και τα στεφάνια για τους νικητές από τα κλαδιά μιας ελιάς που την ονομάζουν Καλιστέφανον και βρίσκεται στον χώρο της Άλπαιος. Από νωρίς το πρωί της δεύτερης ημέρας αρχίζουν τα αγωνίσματα των παιδών. Στο στάδιο οι θεατές ανυπομονούν πριν από το αγώνισμα του σταδίου δρόμου. Ένας κριτής καθορίζει τη σειρά που θα αγωνιστούν οι αθλητές με κλήρωση. Μετά τον αγώνα, ο νικητής ανακοινώνεται επίσημα από τον κήρυκα και οι ελανοδίκες του δίνουν ως σύμβολο της νίκης του ένα κλαδί φοίνικα. Το αγωνιστικό πρόγραμμα της δεύτερης ημέρας συνεχίζεται με τα αγωνίσματα της Πάλης, της Πυγμής και του Παγκρατίου μέχρι αργά το απόγευμα. Η τρίτη μέρα έχει πραγματικά μεγάλο ενδιαφέρον. Από τα πιο δημοφιλή αγωνίσματα, οι υποδρομίες και οι ερματοδρομίες συγκεντρώνουν από νωρίς πλήθος θεατών που παρακολουθεί με αγωνία και ενθουσιασμό. Τα αγωνίσματα που διεξάγονται στον υπόδρομο είναι με τη σειρά τα τέθρυπα, οι τέλειοι κέλιτες, όρημα άλογα, οι απίνοι, συνορείς σημειώνων, οι αγώνες κάλπης, υποδρομία φορφάδων, οι συνορείς ύπων, τα τέθρυπα πόλων, οι συνορείς πόλων και υποδρομία πόλων.
Μετά τον υπόδρομο πηγαίνουμε όλοι στο στάδιο για να παρακολουθήσουμε τα αγωνίσματα του πεντάθλου. Πρώτα το άλμα, μετά το δίσκο, στη συνέχεια το ακόντιο, το δρόμο και την πάλη. Νικητής, πένταθλος, θεωρείται αυτός που θα νικήσει σε 3 από τα 5 αγωνίσματα. Η μέρα μας θα τελειώσει με μια θυσία στο Πελώπιο που έχει κτιστεί προς τιμή του ιδρυτή των Ολυμπιακών Αγώνων, του Πέλοπα. Στην αρχή της 4ης ημέρας, οι αποστολές των πόλεων, θεωρίες, θυσιάζουν στο βωμό του Δία. Τα κρέατα των θυσιών ψήνονται και μοιράζονται στους θεατές. Μετά αρχίζει το κύριο αγωνιστικό πρόγραμμα. Πρώτα ξεκινούν τα δρομικά αγωνίσματα, δηλαδή το στάδιο, ο διάβλος και ο δόλιχος. Οι ελανοδίκες δίνουν την εκκίνηση, ελέγχουν την εγκυρότητά της και παρατηρούν τη συμπεριφορά των αθλητών. Ο Αγάφαρχος, ο κερκυραίος αθλητής που συνοδεύαμε στο ταξίδι, νίκησε στο αγώνισμα του σταδίου. Έτσι, η Ολυμπιάδα αυτή θα πάρει το δικό του όνομα. Το απόγευμα σειρά έχουν τα βαρέα αγωνίσματα, η πάλη, το παγκράτιο και η πυγμή. Εδώ οι ελανοδίκες στέκουν πάνω από τους αθλητές και προσπαθούν να αποτρέψουν παράνομες λαβές και επικίνδυνα χτυπήματα. Το αγωνιστικό πρόγραμμα των αγώνων κλείνει ο πλήτης δρόμος. Μετά από κάθε αγώνισμα, οι ελανοδίκες δίνουν ένα κλαδί φοίνικα στον νικητή. Σήμερα, τελευταία μέρα των αγώνων, την τιμητική τους έχουν οι νικητές. Σε επίσημη πομπή, ακολουθούμενοι από τις ζητοκραυγές των θεατών, φτάνουν στο ναό του Δία. Στον πρόναο θα ανακηρυχθούν και θα στεφανωθούν από τον πρίτανη των ελανοδικών. Στη συνέχεια θα κάνουν θυσίες για να ευχαριστήσουν τους θεούς και να αποδώσουν τιμές. Οι συγγενείς και οι συμπατριώτες των νικητών περιμένουν με ανυπομονησία τη στιγμή που οι διοργανωτές θα παραθέσουν στο πριτανείο το επίσημο γεύμα για να διασκεδάσουν και για να τιμήσουν τους πρωταγωνιστές της Ολυμπίας.